25 θα φέρω ένα chopper gunner με MP5 φαίνω ακόμα δεν έχω κάνει kill, να όπως βλέπετε εδώ πέταξα smoke, kill, πρώτο με kill για το μας, sleight of hand, λίγο reloading. Λοιπόν, πέθανα, frag. Fail. Όλες φέρε τσάμπα. Αλλά δεν θα συνεχιστεί και πολύ από το kill streak. Έτσι κι αλλιώς, οπότε εντάξει, ένα kill. Δεύτερο kill. RCXD, αυτοκίνητάκι. Kill streak reward. Είναι από τα 3 ή από τα 2 ανάλογα αν έχετε hardline ή όχι. Έχω βάλει hardline για να φέρω το chopper gunner, γιατί όπως φαίνεται σε αυτό το παιχνίδι τα kill streak rewards δεν βοηθάνε το ένα το άλλο, άρα πρέπει να κάνεις 8 kill streak για να φέρεις ένα chopper gunner. Εδώ καμπερώνω λίγο, αυτό το προσέξατε. Κάνω το kill. Πάω πάλι πίσω. Ανεβαίνω. Ψάχνω για kill, ανοίγω το RCXD. Ορίστε, πρώτη φορά που βλέπετε RCXD. Πολύ ωραίο. Kill streak reward. Kill. Κάπου φαίνεται κάποιος, δεν το βρίσκω. Εδώ. Περάσω από κάτω. Θα σας θυμίσω έχω κάνει 2 kill streak. Όχι 3 kill streak, συγγνώμη. 3 kill streak. Θέλω δηλαδή αρκετά ακόμα kill. Και εδώ kill. Να άλλο το βίντεο. Πέρασε κάποιος. Κατέβω κάτω να τον προλάβω. Το βρω, που είναι. Να δούμε. Δεν το βρίσκω. Πού είναι. Πού είναι. Έφυγε. Κάτσε να κάνω capture. Όχι. Μπορεί να με καταλάβουνε. Να. Εδώ είναι. Αγωνία για το kill streak. Όχι, πέθανα. Πάει, πέθανα. Καλά είναι το kill streak. Αν πάλι. Και είχα κάνει κρίμα. 4 kill streak. 6. Δεν είναι και πολύ. Αλλά ήταν αρκετό. Ένα kill. Εδώ. Capture. Πετάω smoke. Για να με βοηθήσει. Να μην χρειαστεί να κάνω ολοκληρώ. Κάνω πολλά kill για να σιγουρευτώ ότι θα το κάνω το capture τελικά. Και πάμε εδώ. Κάποιος εδώ πέθανα. Να, τα καλύτερα μου μάτς είναι το δεύτερο μάτς που φέρνω chopper gunner. Και εντάξει, ο ενθουσιασμός μου είναι μεγάλος. Το δείτε σε λίγο. Να, εδώ θα ξεκινήσω το kill streak. Είναι ένα. Ένα kill streak.
Είναι κάποιος εκεί. Θα δέχομαι MP5. Δύσκολα πράγματα. Τόσο μακριά. Να το kill. Ήρθε κι άλλο RCXD. Το αυτοκινητάκι που σας έλεγα. Και το είδατε και πριν. Πέθανα. Να το φέρνω. Να το. Ξεκινάει. Kill. Το έκανα. Πάμε. Έχουν περάσει 5 λεπτά το σκορ. Να σας θυμίσω είναι 98-89, τώρα 190. Γιατί είναι domination και κάθε 2 δευτερόλεπτα αρχίζεται και έρχονται πόντοι στην ομάδα, ανάλογα με τα πόσα flag έχει. Smoke, με διευκολύνει στο capture, με και τους φίλους μου. Φύγει ο πύραυλος, πέθανα. Mistake. Oops. Ένα kill. Τρία kill. Συνεχόμενα 3 kill streak. Παίρνω το RCXD kill. 3 kill streak, να σας θυμίσω. Όπως είπαμε και πριν. Και άλλο. Πήρε αυτό το όπλο. Βοηθάει από τα μακρινές αποστάσεις. Shift. Αγωνία έχω εδώ. Αυτό και δεν είναι. Είχε εχθρός στάφε. Ναι, είδε. Αργήσαμε, δεν καταλαβαίνω στον άλλο. Έφερα το κόπερ μου. Καλή περιοχή. Και θέλω άλλα 2 kill. Άλλο ένα δηλαδή τώρα. Για να φέρω το Chopper Gunner. Το καλύτερο kill city word που έχω φέρει ποτέ μου. Chopper Gunner. Και εδώ μεγάλη γωνία. Αλλά ακόμα δεν το έχω φέρει. Πυροβολάει και ενώ το φέρνω, να το βλέπετε κι εσείς. Chopper Gunner. Ορίστε. Δεν το φέρνω. Ακόμα κάνει πολλά kill τώρα το χελικόπτερο μου. Κοιτάξτε. 25 kill. 26 kill. Και πάει λέγοντας. Προσπαθώ να το φέρω. Τελειώνει το σκορ. Τελειώνει. Το σκορ είναι 179 και 139. Αγωνία. Και το φέρνω, να το. Τσοπεγκάνε. Εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Η εχθρή είναι κάθε φορά που παίρνω 50 πόντους. Είναι και kill. Εχθρός δηλαδή. Πεθαίνει. Πολλά kill. Ακόμα όχι τόσο πολλά όσο το περίμενα. Αλλά εδώ τους βρίσκω. Κυριολεκτικά τους βρίσκω πολλούς. Μαζί και εδώ αρχίζει τα kill στο γαμίσι.
Εδώ κι άλλο. Και το μάτσο τελειώνει. Τέλειωσε. Κοιτάξτε και το τελευταίο kill που έγινε, δεν έγινε από μένα. Δυστυχώς.